Ο αληθινός σεβασμός γεννιέται από την αδιάκοπη εξέλιξη, από το θάρρος να επεκτείνουμε τα όρια αυτού που θεωρούμε δυνατό. Κερδίζεται στις στιγμές που επιλέγουμε την πρόοδο, αντί για την ευκολία, όταν τολμάμε να αντιμετωπίσουμε τη δυσφορία. Κάθε βήμα προς την πρόκληση σφυριλατεί έναν χαρακτήρα που οι άλλοι θαυμάζουν και νιώθουν την ανάγκη να τιμήσουν. Πρέπει να απορρίψουμε την αδράνεια. Πρέπει να ζούμε κάθε μέρα με επίγουσα ανάγκη, με πάθος, με σκοπό. Ο Μάρκος Αβρίλιος μας έδωσε μια ισχυρή αλήθεια. Το εμπόδιο στη δράση γίνεται ο δρόμος προς τα εμπρός. Αυτό που φράζει το μονοπάτι, δημιουργεί το μονοπάτι. Κι όμως πολύ συχνά επιλέγουμε την άνεση αντί της πρόκλησης. Αφήνουμε το φόβο, είτε της αποτυχίας, είτε ακόμα και της επιτυχίας, να μας νανουρίσει σε μια ακινησία. Και μέσα σε αυτή τη σιωπηλή στασιμότητα, χάνουμε το σεβασμό. Όχι μόνο των άλλων, αλλά και τον δικό μας. Ένας άνδρας που επαναπάβεται, που ζει από τις χθεσινές του νίκες, έχει ήδη αρχίσει να φθήνει. Και με αυτή τη φθορά, ο σεβασμός μαραίνεται. Η αδράνεια είναι ο σιωπηλός δολοφόνος της μεγαλοσύνης. Πολλοί σταματούν να επιδιώκουν περισσότερα επειδή πιστεύουν πως έχουν κάνει αρκετά. Αλλά στο βόλεμα αυτό προδίδουν την ανώτερη εκδοχή του εαυτού τους που ήταν προορισμένοι να γίνουν. Ο Μάρκος Αβρίλιος μας προειδοποίησε. Η αξία ενός ανθρώπου δεν είναι μεγαλύτερη από τις φιλοδοξίες του. Κάθε δικαιολογία είναι μια αλυσίδα που φοράς οικειοθελώς. Κάθε στιγμή που παραπονιέσαι είναι δύναμη που χάνεις. Κανείς δεν σέβεται τον άνδρα που αρνείται να αναλάβει την ευθύνη της ζωής του. Έχεις δύο δρόμους, να δικαιολογήσεις την αδυναμία σου ή να την υπερνικήσεις. Μόνο ένας οδηγεί στο σεβασμό. Οι αδύναμοι άνδρες δικαιολογούν τις αποτυχίες τους. Οι δυνατοί τις αναλαμβάνουν. Δεν υπάρχει σεβασμός για τον άνδρα που κατηγορεί το παρελθόν του, τους γονείς του ή τις περιστάσεις του. Ο κόσμος δεν σταματά για τις δικαιολογίες σου, προχωρά χωρίς εσένα. Ο Σενέκας το περιέγραψε τέλεια. Δεν είναι επειδή τα πράγματα είναι δύσκολα που δεν τολμάμε, είναι επειδή δεν τολμάμε που είναι δύσκολα. Καράσενινουορν μένει ψύχρεμος. Δεν επιτρέπει στα περαστικά συναισθήματα να ορίζουν τα λόγια ή τις πράξεις του. Στέκεται σταθερός, ακλόνητος, απροσπέλαστος. Δεν μπορείς να ηγηθείς τον άλλον αν πρώτα δεν μάθεις να ηγείσαι του εαυτού σου. Κυρίευσε τα συναισθήματά σου και ο κόσμος δεν θα μπορεί παρά να νιώσει τη δύναμή σου. Κάθε ξέσπασμα γκρεμίζει λίγο-λίγο το στέρεο έδαφος του σεβασμού κάτω από τα πόδια του. Όταν ο φόβος τον κυριεύει, παραπατά. Όταν η αμφιβολία το βρίσκει, λυγίζει κάτω από το βάρος της. Αλλά η αληθινή δύναμη σφυριλατείται μέσα από την κυριαρχία στον εαυτό. Ο Επίκτητος το είπε ξεκάθαρα. Κανένας άνθρωπος δεν είναι πραγματικά ελεύθερος αν δεν είναι κύριος του εαυτού του. Ένας άνδρας που αξίζει το σεβασμό δεν εκρήγνεται από θυμό. Ρώτα τον εαυτό σου, για ποιον ζεις πραγματικά? Για τα χειροκροτήματα των ξένων ή για κάτι αμετακίνητο μέσα σου? Ένας άνδρας που αξίζει τον σεβασμό δεν παρακαλά για επιβράβευση. Πορεύεται με ήσυχη σιγουριά, γνωρίζοντας ότι η αξία του δεν μετριέται από το χειροκρότημα, αλλά από τον χαρακτήρα του. Ένας άνδρας χωρίς έλεγχο στα συναισθήματά του δεν είναι ελεύθερος. Είναι μαριονέτα των παρορμήσεών του. Ο θυμός ξεσπά, η ζήλια το διαβρώνει, ο φόβος τον καθοδηγεί. Τα λόγια σου δεν σε ορίζουν. Τα βήματά σου το κάνουν. Κάθε φορά που υπερηφανεύεσαι χωρίς να το στηρίζεις, κάθε φορά που υπόσχεσαι αλλαγή αλλά μένεις ίδιος, η παρουσία σου μικραίνει. Οι άνθρωποι σταματούν να ακούν. Τα λόγια σου γίνονται κενός θόρυβος. Αν είσαι έτοιμος να γίνεις κάτι ακατάλυτο, σταμάτα να μιλάς. Ξεκίνα να γίνεσαι και μπες στο μονοπάτι. Ένας άνδρας που γεμίζει τον αέρα με λόγια, λόγια για όνειρα, σχέδια, μεγάλες φιλοδοξίες, αλλά οι πράξεις του μένουν σιωπηλές, μειώνει τον εαυτό του με κάθε κενή υπόσχεση. Ο κόσμος δεν σέβεται τον άνδρα του οποίου τα λόγια πετούν ψηλά, αλλά οι πράξεις μένουν στο έδαφος. Η πράξη είναι η μόνη αληθινή απόδειξη χαρακτήρα. Ο Ηράκλειτος το είπε καθαρά. Ο χαρακτήρας είναι μοίρα. Και ο κόσμος δεν θα μπορεί παρά να αναγνωρίσει τη δύναμή σου. Ένας άνδρας που συνεχώς ζητά αποδοχή ανακοινώνει σιωπηλά την ευαλωτότητά του. Το νιώθεις, το ψεύτικο γέλιο, τη γρήγορη συμφωνία, τον φόβο της απόρριψης. Κυνηγώντας την αποδοχή, ανταλλάσσει την αυθεντικότητά του για έγκριση κομμάτι-κομμάτι. Ο Μάρκος Αβρίλιος το είπε ξεκάθαρα. Είναι εκπληκτικό το πόσο αγαπάμε τον εαυτό μας, αλλά δίνουμε περισσότερη αξία στις απόψεις των άλλων παρά στις δικές μας. Ο σεβασμός δεν χαρίζεται. Χτίζεται στη σιωπή, στην πειθαρχία, στις αθέατες στιγμές που καθορίζουν ποιος είσαι πραγματικά. Ο κόσμος δεν τιμά την αδυναμία, την ποδοπατά.
Αν σε αγνοούν, σε υποτιμούν ή σε θεωρούν ασήμαντο, είναι γιατί κάτι στις πράξεις σου δίνει άδεια για αυτή τη συμπεριφορά. Υπάρχουν 5 αόρατοι καταστροφής του σεβασμού. 3 κρυφές τοξίνες που αποδυναμώνουν την παρουσία σου, θολώνουν το μυαλό σου και σε κάνουν να ξεθοριάζεις στο βλέμμα των άλλων. Εξάλειψέ τις